Τελείωσε η εβδομάδα. Πρέπει να μιλήσουμε. Είχαμε Eurovision την εβδομάδα που μας πέρασε και η Κλαβδία κατάφερε να φτάσει στην 6η θέση. Και φυσικά επειδή μας στέλνεις, ξεκίνησαν αμέσως τις θεωρίες συνωμοσίας. Ότι η Κλαβδία έφτασε τόσο ψηλά γιατί έσπασε το μποϊκοτάζ που κάνανε οι άλλες χώρες στο Ισραήλ και πήγε και αγκάλιασε τους δολοφόνους. Παιδάκια, δεν θέλω να σας το χαλάσω, αλλά οι δολοφόνοι δεν ήταν αυτοί που τραγουδούσαν εκεί στη Eurovision. Οι δολοφόνοι ήταν στη χώρα τους και δολοφονούσαν κανονικά. Δεν παίρναν χαμπάρι. Εν τω μεταξύ τώρα, αλήθεια, κάνανε μπάρκο στη Eurovision. Αλήθεια. Δηλαδή, κάνανε μπάρκο επειδή οι Ισραηλινοί σκοτώναν Παλαιστίνιους. Και γιατί δεν κάλεσαν Παλαιστίνιους. Δηλαδή, η ίδια η Eurovision που δέχεται το Ισραήλ που κάνει πόλεμο και κάνει γενοκτονία στη Γάζα, είναι η ίδια η Eurovision που δεν δέχεται τους Ρώσους, γιατί αυτοί σκοτώνουν τους Ουκρανούς, τους οποίους Ουκρανούς που σκοτώνονται τους δέχονται. Δηλαδή, δεχόμαστε τον Ισραηλινό, όχι τον Ρώσο, αλλά δεν δεχόμαστε τον Παλαιστίνιο και δεχόμαστε τον Ουκρανό. Τι κύκλωμα έχει γίνει στη Eurovision, ρε παιδιά. Είχαμε και εκλογές στη Ρουμανία, αλλά εκεί δεν τους βγήκε κυριολεκτικά όμως. Ο ακροδεξιός υποψήφιος ήρθε δεύτερος, αφού πρώτα οι αρχές είχαν πει πως υπάρχουν υπόνοιες για ρωσική επιρροή στις εκλογές. Η μόνη επίσημη τοποθέτηση ήταν ότι οι Γάλλοι τους επηρέασαν στις εθνικές τους εκλογές, έτσι από επίσημο άνθρωπο του κράτους το είπε. Δηλαδή, με λίγα λόγια, όλες οι χώρες μπορούν να ασκούν επιρροή και να επηρεάσουν τα αποτελέσματα στις εκλογές σε άλλες ανεξάρτητες χώρες, αλλά όχι η Ρωσία. Φαντάζομαι τώρα κάπου στο βάθος της Ρουμανίας, κάπου εκεί στα Καρπάθια κοντά, να λένε παιδάκι, δεν θέλω να φάω τις μπάμιες μου. Και να του λέει μάνα του, έλα θα φωνάξω τον Πούτιν. Εν τω μεταξύ το Ουκρανικό είναι τραγικό πλέον. Βγήκε ο Ζελένσκι και είπε ότι ο Πούτιν με φοβάται, γι' αυτό δεν θέλει να σου μιλήσουμε. Το παιδί είναι βλαμμένο, ξεκάθαρα φαίνεται. Και μαλλιοκούβαρα το Σαββατοκύριακο οι Ευρωπαίοι ηγέτες, ποιος θα πρωτομιλήσει με τον Τραμπ, πριν μιλήσει αυτός με τον Πούτιν. Λέμε για τέτοια ισχυρή ηγεσία στην Ευρωπαϊκή Ένωση και φυσικά ισότιμο εταίρο. Ούτε το πω δεν μπορώ, ρε. Παιδάκια, εκεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μία Ούρσουλα σας κάνει ό,τι θέλει. Και δεν είστε η Άριελ. Να τα ξεκαθαρίζουμε αυτά. Γιατί η Ούρσουλα τα είδατε, έτσι. Πλέον υπάρχει επίσημη δικογραφία ότι με τη Pfizer αντάλλαζε μηνύματα με τον Μπουρλά για τα εμβόλια της Pfizer και δεν τα δημοσιοποίησε ως όφιλε κτλ. Μπλα μπλα μπλα. Το ξέρετε, έτσι. Σας ξεφτιλίζει γενικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γράφει ο άλλος. Η Ούρσουλα λέει πλήττει το κύρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ρε φιλαράκι, δεν μπορείς να πλήξεις κάτι που δεν υπάρχει. Διέγραψε λέει τα μηνύματα. Σιγά τώρα και τι έγινε, ρε παιδιά. Το έχει ξανακάνει άλλωστε. Υπουργός Άμυνας ήταν της Γερμανίας και είχε κάνει ανάθεση 100 εκατομμύρια και φυσικά διέγραψε τα μηνύματα. Τι έγινε τώρα. Αλλά τα βλέπεις τώρα τι γίνεται όταν έχεις κατηγορηθεί σαν φοιτήτρια για λογοκλοπή. Εντάξει, η Λίνα, μία είναι η Λίνα στην Ελλάδα, αυτή με τη στέκα, κατάφερε να απαξιώσει και την Κνωσό, δηλαδή έπεσε και τη τοιχογραφία με τα δελφίνια. Πλέον είναι διάσημη που είναι σε όλα τα σχολικά βιβλία, έπεσε αυτή τη τοιχογραφία. Τόσο καλά τη συντηρούμε την Κνωσό. Αλλά στην τελική να σου πω κάτι, όχι Λίνα, εγώ σε αυτό είμαι μαζί σου. Γιατί ρε φίλε να σου πω κάτι, έχεις ξεπουλήσει τα εισιτήρια της Ακρόπολης, έχεις ξεπουλήσει τα εισιτήρια της Κνωσού. Τι σε νοιάζει τώρα, θα γίνει, άσε να πάνε χεστούν, ρε. Αυτοί που κονομάνε αφήνουν να πάνε τα φτιάξουν. Εντάξει, κάπου διάβασα λέει ότι ιδιωτικοποιείται και το Καλιμάρμαρο και το Ζάπιο. Το Ζάπιο που είχε δώσει την άδεια για το drone show που δεν ρώτησε το Υπουργείο Πολιτισμού. Πωλείται. Σαν βαριά τους τιμώρες, Λίνα. Βραβεύτηκε λέει και ο Κούλης στη Γερμανία για την πορεία της ελληνικής οικονομίας. Τι πανηγυρίζετε ρε φίλε. Να σας θυμίσω ότι έχουν βραβευτεί και ο Τσίπρας και ο Γιωργάκης από τους Γερμανούς. Απλά το υπενθυμίζω έτσι. Αλλά φυσικά και πρέπει να βραβευτεί. Γιατί εδώ πέρα περάσαμε νόμο ότι το ξέπλυμα μαύρου χρήματος είναι πλέον νόμιμο. Και με τη βούλα τελείωσε. Αλλά γενικά ρε παιδιά, ζούμε στη χώρα που έχουμε 3,4 δις ανεξόφλητα χρέη στο ηλεκτρικό ρεύμα. Δηλαδή, τι μας λέτε τώρα. Αύξηση σε ένα χρόνο 1 δισεκατομμύριο. Και μετά μπορείτε από Μυτιληναίος, δείτε τι δουλειά κάνει, ξαφνικά μπήκε στη λίστα των δισεκατομμυρίων του Forbes. Γενικά, παιδάκια, από το χρηματιστήριο του 98 δεν μάθατε τίποτα. Και τελευταίο, άφησα το Μπουμπούκο. Μπουμπούκος ρε φίλε κατάφερε ακόμα και με τη Eurovision να μιλήσει κατά της αριστεράς. Να δώσει συγχαρητήρια στους Ισραήλ που ξεπέρασε το μποϊκοτάζ των αριστερών και κατάφερε να αναρριχηθεί στη δεύτερη θέση. Και αυτά τα λέει αυτός που εξυμνούσε και διαφήμισε το βιβλίο του Πλεύρη, το αντισημιτικό ρε φίλε. Λες και αυτή η αριστερά που προσπάθησε όντας υπουργός υγείας να κλείσει online ραντεβού σε απευθείας μετάδοση και ξεφτυλίστηκε τελείως δηλαδή. Η αριστερά φταίει γι' αυτό. Αλλά αυτός ο Μπουμπούκος που κατάφερε να συνδέσει ακόμα και τη Eurovision με το Ισραήλ και την αριστερά, πραγματικά να μου το θυμηθείτε παιδιά. Αυτό στο πανεπιστήμιο είχε γκόμενα κνήτησα ή πασπίτησα και έχει φάει χιλόπιτα.
έχει μείνει αποθυμένο, δεν εξηγείται διαφορετικά τέτοιο κόλμα με την αριστερά.